το χωμένο δέντρο. Η τιά της πόρτας μου, χώριση της αυλής μου. Τώρα καλωσορίσματα δεν θα έχεις να μου πεις. Θρήνησαν τα χεραράκια σου το γέρμα της ζωής μου κι από κοντά σ' ακολουθώ στο δρόμο της σιωπής. Η τιά μου θα ανασταίνεσαι για περασμένα χρόνια και για φευγάτους σπιτικούς στα τυχερινό βουνό. Θύμησες που χαρίζουνε δύναμη και συμπόνια με το λίγο σου θρόισμα, λιγότερο πονό. Το μικρό χαράβι στους τόπους που λουχάριαζα να είχα ταξιδέψει και που με τόση προσοχή τους είχα ξεδιαλέξει, ποτέ μου δεν αξιώθηκα να φτάσω και να ζήσω. Δίχως τέλει δίπλα μου πώς να το ξεκινήσω. Έτσι ξεθόριασαν στο νου και στη χρωμή μου σκέψη απ' τα πολλά τα λιγοστά που είχα διανέψει. Σχουριάσανε και τα άγμενα στο όνειρο τα κοίταστο με το μικρό χαράβι μου που ήταν αταξίδες. Χειμώνιασμα ήτανε γύρω στις 7, κοντά στο σιγοβράδιασμα. Είχε μια σκούρα μοναξιά το τυχερινό μου σπίτι, ίδιο με χτες και σήμερα. Της πίχερας μου τα εγκάλες. Γυρεύεις χώρο να κρυφτείς, γεροντικός πουρί. Καθώς η βαρύ χειμώνα τη νύχτα της προχώρησε, αποδυνάμωσε το φως, το βιαστικό σκοτάδι και έφτασε όνειρο παλιό που φόλιασε και χώρασε σαν μια γλυκάδα ράντισε το απόψινό μου βράδυ. Απ' τη μεγάλη μου ζωή τα πιο χαρά θυμήθηκα. Έτσι στη μέσα ζεστασά καθώς τραγωδίνησες. Ακόμα μια συνάντηση. Θα δώσουμε ένα ραντεβού και θα αισιοπήσουμε μαζί στις πολυθρόνες καθιστή, βιασμένοι χέρι-χέρι. Μα το κομμάτι της καρδιάς που θα ανασένει και θα ζει απ' τον παλιό μας έρωτα μοσχοβολιά θα πέσει. Με μουσική μεθυστική και ένα τραγούδι κλασικό, δυο σιωπηλοί προσκυνητές που χάσανε το δρόμο, με συμφωνία μυστική και τόλμημα νυχών, τις κουρασμένες θύμησες θα πάρουμε στο νόμο σε ένα καινούριο ραντεβού. Αδειώ στο τα ρομαντική,
θα προχωρήσουμε μαζί στα χρόνια του αιώνα εμείς, αιώνιοι εραστές, ηρωικοί πολεμιστές και σ' άλλης δύσκολης ζωής των προμαχών μας. Ταξιδεμένη θάλασσα αγνάντευα τη θάλασσα από το ψηλό μπαρχόνι και έφευγα σε παγκόσμια ταξίδια μαγικά. Παλιά μου έγινα και γαϊμός να ξεκινήσω μόνη να πνίξω στους ωκεανούς κρύφα μου μυστικά. Υπέφερα της αγάπης μας σε ένα βαθύ λαγίνι να σκορπιστεί στα κύματα, να φύγει, να περάσει, να διάσει βάρος η καρδιά και ελεύθερη να γίνει με το νερό της λησμονιάς να πιει και να χορτάσει. Πέφτει δρόσο και σκοτεινιά και πίσω από τραβιέμαι αγκαλιασμένη το όνειρο για να το συναντήσω. Πότε ταξίδια μακρινά θα πάω αναρωτιέμαι ή στο ψηλό μπαλκόνι μου με ρεμβασμούς θα ζήσω. Του καιρού το πέρασμα, Δευτέρες συναντάν Παρασκευές, κατερακυλούν οι μέρες στο Σαββάτο. Η μια την άλλη χαιρετούν οι Κυριακές, νέα εβδομάδα σερβιρίζεται στο πιάτο. Εύχεσαι να είναι ταιριασμένη και σωστή, μη σε ταράξει με δυσάρεστες εκπλήξεις και κάθε βράδυ στη θεσούλα τη γνωστή προετοιμάζεσαι χαρούμενη να πλήξεις. Μοιρασμένη καρδιά, σαν κομματιάσεις την καρδιά και τη μοιράσεις τις αγάπες σου, δεν έχει πόνο, δεν ματώνει. Θα νιώσεις τις λαβωματιές, σαν έρθει ώρα ανταπόδοσης και δεν σου δώσουν όλα μερίδιο της ζωής. Η χαρτερία που θυμίζει το πάθη κάποια στιγμή θα σου χαρίσει δεκανίκια να τερματίσεις το δικό σου οδηπορικό. Μικρή, τόση δάκρυα ουδισμένη ελπίδα. Εκείνο το κάποτε δοκίμασα να περισσώσω κάτι από τις χαμένες ώρες μιας ακόμα αγέραστης μέρας. Να συμμαζέψω τις άγονες σκέψεις, να δημιουργήσω ένα πρόβλημα, να αγωνιστώ για μια λύση, να υπάρξω. Δοκίμασα να αργοπορήσω τις βραδινές αναδρόμες στο παρελθόν. Έχασα πια την τεχνική
στήσω λιγότερο οδυνηρά σνάιπηδα εγώ. Καιρός να σβήσω τα φώτα. Μήπως και στο απόλυτο σκοτάδι συναντηθώ με τη σκιά μου από εκείνο το χάπο που ακόμα περιφέρει και ανημέρωτο για την απελπισία που κρατεί στα γέροντά μας. Στο ημίφωνο άδειαζα την καρδιά μου στο δαχτυλισμένο μαξιλάρι, καθώς το φεγγαρόφωτο κομματιάζονταν στη γρήτα. Στη φωτογραφία που γέρασε η χάρτινη παρουσία σου, προσωρινότητα που έγραψε βιβλίο και τη ζωή μου κυρίευσε. Αμαρτωλά αναθέματα τοποθετώ στην απουσία σου, τώρα που την αφροντισιά σου αποκεφάλισε ο θάνατος. Ο ληστής, ο Μήτσος, είναι λίσταρχος, κορφορογάει κυράδες, χρεύει φυλά στις όμορφες ξανθές και μαυρομάτες. Όλου φεστίνει ξόβεργα και πόσοι φουχαράδες τον μωρογάνε τρέμοντας σε δω και γύρω στράτες. Δρόσιζε και τα δρόσιστα τα παραπονεμένα, σε ντόπια και γειτονίχα απλώνεται και φτάνει. Όπου και να είναι θα σκεφτεί και δεν ξενιτεμένα, μήπως κι αλλού γυρέψουνε το θάμα του να κάνει. Ο Μήτσος είναι λίσταρχος, προτού να του φεκίσει διαβάζει τα τευτέρια του ποιες έχουν εξαμείνει, βάζει σειρά στα βόλια του το όπλο να γιομίζει, να φτάσει σ' όλους μας τις χαρές που η ζωή του δίνει. Το φρόνιμο λιμέρι φέτο το σκέφτηκα, θα αλλάξουμε μεριά, θα ζήσουμε κοντά στο θαλασσάκι, τα ραγιστές, οι μαριδούδες με ουζάκι σαν γεράρι και ρεασμένοι στη στεριά. Θα ρίξουμε στο τέφι μια ζαριά κι αν φέρουμε εξάρεσε λιγάκι, όπως θα παίζει διπλανά το κυματάκι, θα ανοίξουμε πανιά στη δευτεριά. Αν πάμε στο πελαγού την νοτιά, θα νιώσουμε λιγότερο γυναίοι. Αδέση του βουνού θα πετανέει, με δίχως της αρμύρας την πιτιά. Δυο γέροι πλητάδες ναυτικοί θα τραγουδήσουν ένα χλεύτικο δικό μας, γνωρίζοντας χαρά το μυστικό μας, πως είναι πρώτο μας ταξίδι παρακεί. Όμως αν τύχει κι ανταμούς με βοριά, θα νοσταλγήσουμε το φρόνιμο λιμέρι, τη ζέστα του χιονιού του που μας ξέρει και τόσα χρόνια μας γιατρεύει τη καρδιά.